Σε προηγούμενο βίντεό μας για τη συμμετοχή της Ελλάδος στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, παραλείψαμε να αναφερθούμε σε δύο σημαντικά γεγονότα του Μεγάλου Πολέμου, τα οποία μετά από παρένεση φίλου, τον οποίο και ευχαριστούμε, αποφασίσαμε να τα αναφέρουμε σε ένα δεύτερο βίντεο αφιερωμένο στο ίδιο θέμα. Όπως είχαμε αναφέρει και στο πρώτο μέρος, από τον Μάιο του 1916 οι Βούλγαροι, καταδιώκοντας τα αγγλογαλλικά αλλά και σερβικά στρατεύματα, εισέβαλαν 2 χιλιόμετρα στο ελληνικό έδαφος και κατέλαβαν μέρος της Μακεδονίας. Το Σεπτέμβριο του ίδιου χρόνου, ο Ελευθέριος Βενιζέλος καταλαμβάνει τη Βόρεια Ελλάδα με το κίνημα της Εθνικής Αμήνης και χωρίζει την Ελλάδα στα δύο, βάζοντας τη Βόρεια Ελλάδα στον πόλεμο. Η επικεφαλής της κυβερνήσεως, εκτός από τον ίδιο, ήταν και η Παύλος Κουντουριώτης, θρυλικός ναύαρχος και ο στρατηγός Παναγιώτης Δαγκλής. Η πρώτη μάχη που θα αναφερθούμε πραγματοποιήθηκε στο λόφο Ραβινέ, ο οποίος βρίσκεται λίγο έξω από το χωριό Χαμηλό, ενώ ταυτόχρονα έγινε και στο λόφο Σεμέν Ντεφέρ, ο οποίος βρίσκεται 3 χιλιόμετρα νοτίως της Ιδωμένης. Στη μάχη του Ραβινέ θα συμμετάσχει μια ελληνική ημεραρχία υπό τον συνταγματάρχη Χριστοδούλου. Η ημεραρχία ήταν χωρισμένη σε 3 συντάγματα. Το πρώτο σύνταγμα το διοικούσε ο αντισυνταγματάρχης Πυροβολικού Ζαφυρίου. Το δεύτερο σύνταγμα διοικούταν από τον Τσερούλη και το τρίτο σύνταγμα είχε διοικητή τον συνταγματάρχη Καλομενόπουλο. Το κάθε σύνταγμα αποτελούταν από 3 τάγματα. Το Ραβινέ και το Σεμέν Ντεφέρ ήταν πολύ καλά οχυρωμένα από Γερμανούς και Βουλγάρους αντιστοίχως, και η επιχείρηση προδιαγραφόταν πολύ δύσκολη. Ορισμένες επιθέσεις έγιναν από ελληνικά τάγματα στα τέλη Απριλίου του 1917. Θυμίζουμε ότι ακόμα η Ελλάδα δεν είναι επισήμως στον πόλεμο αυτή τη στιγμή. Μετά από πολλές επιχειρήσεις, πετυχημένες και μη, και με πολλούς Έλληνες νεκρούς, θα πραγματοποιηθεί το ξημέρωμα της 1ης Μαΐου η μεγάλη επίθεση κατά του Ραβινέ. Από τις 2.30 τα ξημερώματα οι Έλληνες έλαβαν θέση και στις 4.30 ξεκίνησαν την επίθεση. Το αποτέλεσμα αυτής της πρώτης μάχης ήταν η μεγάλη νίκη των Ελλήνων και η σύλληψη 55 Βουλγάρων και 5 Γερμανών στρατιωτών. Πριν οι Βούλγαροι καταλάβουν τι είχε συμβεί, ο ελληνικός στρατός οχυρώθηκε. Παρά τις προσπάθειες των Βουλγάρων, ο λόφος κρατήθηκε για πολλές ώρες στα ελληνικά χέρια και κατά το μεσημέρι ο λοχαγός Γουλιανός θα γράψει σε αναφορά του: «Το Ραβινέ κατελήφθη και θα κρατηθεί μέχρι ότου ο τελευταίος μας χωνευθεί». Οι Βούλγαροι βέβαια δεν το έβαλαν κάτω. Συνέχισαν τις επιθέσεις κατά του Ραβινέ με ανελαίητους βομβαρδισμούς και στο τέλος οι Έλληνες κυριολεκτικά ξεκληρίστηκαν. Λόγω των μεγάλων απολειών, ο ελληνικός στρατός απεσύρθη. Είναι η στιγμή που ο Γάλλος στρατηγός Ζενέν τηλεγραφεί δακρυσμένος στη Θεσσαλονίκη. Είδα από ένα ολόκληρο ελληνικό τάγμα να μένουν 50 άνδρες όρθιοι. Τα 3/4 των εξωματικών είναι εκτός μάχης. Όμως Έλληνες και Γάλλοι δεν θα το βάλουν κάτω. Θα ξαναεπιτεθούν για την ανακατάληψη του υψώματος σε μια επιχείρηση που στέφθηκε με επιτυχία. Επικεφαλής της προσπάθειας τέθηκε ο υπολοχαγός Βερτιλής. Το Ραβινέ ανακαταλήφθηκε μέσα στη νύχτα και οι Βούλγαροι επιχειρούσαν επί 4 ημέρες να επαναπροσεγγίσουν το ύψωμα και να το καταλάβουν. Στο τέλος, η γαλλόφωνη εφημερίδα της Σόφιας, Ηχό της Βουλγαρίας, θα γράψει για το Ραβινέ. Υπήρξε απερίγραπτη η λύσα με την οποία πολέμησαν οι βενιζελικοί Έλληνες. Μετά την επική μάχη, οι νεκροί μεταφέρθηκαν στο νεκροταφείο του σημερινού χωριού Χαμηλό, και μεταξύ αυτών ήταν και μεγάλοι στρατηγοί, όπως ο Καρακουλάκης, ο οποίος είχε διαμελιστεί από βουλγαρικές οβίδες. Στο πρώτο βίντεο για τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο αναφερθήκαμε ονομαστικά στη μάχη του Ντόμπρο Πόλε, όπου δεν αναφερθήκαμε στη συνεισφορά του ελληνικού στρατού στην καθοριστική αυτή μάχη. Ο ελληνικός στρατός εκεί συμμετείχε με επικεφαλή στον Παναγιώτη Γαργαλίδη. Στις 5.30 το πρωί, στις 15 Σεπτεμβρίου του 1918, τα γαλλικά και σερβικά στρατεύματα επιτέθηκαν κατά των βουλγαρογερμανικών στρατευμάτων και το 35ο Σύνταγμα Πεζικού λειτουργήσε ως σύνδεσμος μεταξύ των σερβικών και των γαλλικών στρατευμάτων, χωρίς να εισέλθει αρχικά στη μάχη. Μετά από πολλές μάχες, ο Γαργαλίδης θα πετύχει την ταχύτερη κατάληψη του ορεινού όγκου Πρεσλάβ σε μια επίθεση που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη διάσπαση του μετώπου και τη λήξη του πολέμου γενικότερα. Για το ρόλο του αυτό ο Γαργαλίδης παρασημοφορήθηκε στο πεδίο της μάχης από τον Γάλλο διοικητή του μακεδονικού μετώπου Νταλσέλμ με το γαλλικό πολεμικό σταυρό, ενώ στη συνέχεια του δόθηκε και το ανώτατο γαλλικό παράσημο της Λεγεώνας της Τιμής. Στη μάχη αυτή, ο ελληνικός στρατός είχε 158 απώλειες. Για την ιστορία, αξίζει να αναφέρουμε ότι ο Γαργαλίδης συμμετείχε και στην εξαρτία της Κριμαίας κατά των Βολσεβίκων, μια απόφαση που έχει αμφισβητηθεί
καθώς είχε ως συνέπεια το διωγμό των Ελλήνων από την περιοχή. Καθώς οι μάχες αυτές έχουν μεγάλη αξία και δεν μπορούν σε ένα βίντεο να υποθούν όλα, στην περιγραφή σας παραθέτουμε μερικούς συνδέσμους για να διαβάσετε περισσότερες λεπτομέρειες για τις ηρωικές μάχες, όπου ο ελληνικός στρατός συμμετείχε και θαυμάστηκε για την ανδρεία του από όλους τους συμμάχους. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ μπορείτε να μπείτε και στην ιστοσελίδα μας kognoskoteam.gr.